Λοιπόν, τώρα θέλω με χαρά να υποδεχθώ στο στούντιο ένα νέο άνθρωπο, έναν καινούριο συνάδελφο, τον Ευθύμιο Σαββάκη. Αγαπημένος πολύ βεβαίως, μέσα από το διαδίκτυο, κυρίως στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης όπως είναι το Facebook. Καλώς ήρθες, Ευθύμιε Σαββάκη. Ο ίδιος βεβαίως είναι δημοσιογράφος, αρθρογραφεί και στην Λίφο ή Λάιφο κατά πολλούς. Δεν ξέρω ποια από τις δύο. Οι δύο ονομασίες έχουν καθιερωθεί πλέον. Έχουν καθιερωθεί, ακριβώς. Εγώ όμως θα μείνω στην άλλη ιδιότητά του, την οποία θεωρώ έτσι και απολύτως ενδιαφέρουσα, που είναι υποψήφιος διδάκτορας στην επιρροή celebrities από νήπια μέχρι και μεγάλους. Δεν ήξερα ότι υπάρχει αυτή η ειδικότητα και έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον έτσι, να μας επικοινωνήσεις τι ακριβώς πραγματεύεται όλο αυτό. Έχει τρομερό ακαδημαϊκό ενδιαφέρον. Δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα. Το δικό μου διδακτορικό γίνεται στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, στο Τμήμα Δημοσιογραφίας, όπου έχω κάνει και τις προπτυχιακές και τις μεταπτυχιακές σπουδές μου. Και ουσιαστικά αφορά στην επιρροή που έχουν οι celebrities σε ένα άτομο, από την νηπιακή ως την εφηβική ηλικία, μέσα στο μηδιακό πλαίσιο. Νομίζω ότι έχεις χτυπήσει τον πυρήνα του πόνου των περισσότερων ανθρώπων, από εκεί ακριβώς που ξεκινούν όλες οι ανασφάλειες, αλλά και το πώς θα πορευτείς σε αυτή τη ζωή. Τα πρότυπα. Πραγματικά. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί αυτοί οι άνθρωποι μπορούν ουσιαστικά να βοηθήσουν σημαντικά σε καμπάνιες υγείας, γενικότερα να προσφέρουν πολλά θετικά. Και υπάρχουν και απτά παραδείγματα και πρόσφατα παραδείγματα. Παραδείγματος χάρη, η Αντζελίνα Τζολί πριν από ένα χρόνο είχε αναφερθεί σε ένα πρόβλημα υγείας της. Μέσα στις επόμενες 3 μέρες αυτό το πρόβλημα έλαβε τεράστιες διαστάσεις και πάνω από 10.000 γυναίκες στην Αμερική είχαν κάνει προληπτική μαστεκτομή. Δηλαδή, μιλάμε για ένα τρομακτικό νούμερο και την θετική πλευρά του όλου φαινομένου. Έχει πολύ ενδιαφέρον κάποια στιγμή να φιλοξενηθείς εδώ για να κάνουμε μία κουβέντα που θα έχουμε ενδεχομένως περισσότερο χρόνο για να μας δώσεις έτσι, παραδείγματα από όλη αυτή την έρευνα, γιατί περί έρευνας πρόκειται ακριβώς, που διενεργείς εσύ, σε σχέση με την επιρροή που ασκούν τα πρόσωπα, τα διάσημα πρόσωπα, να τα θέσω έτσι, τα υπέρλαμπα πρόσωπα σε όλους εμάς. Όμως εγώ θα ήθελα λίγο να επικεντρωθούμε και να μιλήσουμε για ιδέες, για νέους ανθρώπους που κατάφεραν να αποδράσουν από την Ελλάδα και τους οποίους εσύ έχεις επιλέξει να φιλοξενήσεις με έναν ιδιαίτερο τρόπο και να συνεντευξιάσεις ώστε να κατανοήσεις, σαν νέος άνθρωπος που είσαι και εσύ και έχεις επιλέξει συνειδητά να μείνεις εδώ στην χώρα σου, για ποιο λόγο αυτοί οι άνθρωποι φεύγουν. Αυτό ήταν και το θέμα της ομιλίας μου στο Second Digital Forum, που πραγματοποιήθηκε πριν από λίγες μέρες στην Αθήνα, όπου εγώ μεταξύ άλλων είπα ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι ένα τεράστιο escape game. Δηλαδή, όλοι προσπαθούμε να αποδράσουμε από την κρίση, την ανασφάλεια και την έλλειψη σταθερότητας. Σωστό. Ο μοναδικός τρόπος να αποδράσεις σε όλο αυτό είναι οι ιδέες. Δηλαδή, να σκεφτείς κάτι καινοτόμο, το οποίο θα μπορεί να αποδειχτεί και επιχειρηματικά σωστό και να μπορέσεις να εξασφαλίσεις μια αξιοπρεπή διαβίωση. Καταρχάς, να δεχτούμε σαν θέσφατο ότι θα πρέπει κανείς να αποδράσει. Ναι. Θα πρέπει να το δεχτούμε ως θέσφατο. Ναι. Ποια είναι η άποψή σου δηλαδή για όλους αυτούς που επιμένουν να είναι ακίνητοι και ακίνητοι φρουροί σε αυτή την χώρα, της υπεράσπισης μιας ιδέας που λέει ότι θα προσπαθήσω εδώ? Μέσα στα 3 χρόνια που ασχολούμαι με ανθρώπους που ασχολούνται με ιδέες, γενικότερα με καινοτομία, νομίζω ότι είναι οι σύγχρονοι ήρωες. Δηλαδή, είμαστε σε ένα περιβάλλον γκρίζο, το κράτος γενικότερα δημιουργεί μόνο προβλήματα. Οπότε, αν υπάρχουν άνθρωποι που τα ξεπερνάνε και δημιουργούν σε αυτή τη χώρα. Αυτό το αφάνταστα πιεστικό περιβάλλον που υπάρχει αυτή τη στιγμή εδώ, θεωρείς ότι λειτουργεί υποβοηθητικά στην γέννηση φρέσκων ιδεών που θα βοηθήσουν τους νέους ανθρώπους να φύγουν από την χώρα? Ναι, θεωρώ ότι αυτό το ρεύμα ανασφάλειας κτλ. Μπορεί να δημιουργεί προβλήματα, αλλά έχει δράσει και λίγο από την αντίθετη πλευρά. Δηλαδή, έχει δώσει ένασμα για να κάτσει κάποιος να σκεφτεί πράγματα, γιατί ουσιαστικά δεν έχει κάτι άλλο να κάνει. Δηλαδή, ξέρω ότι μόνο αν σκεφτεί κάτι καινοτόμο και παράγει κάτι πρωτογενές, τότε θα μπορέσει και να παραμείνει στη χώρα και να ζήσει αξιοπρεπώς. Έχει συνεντευξιάσει αρκετούς τέτοιους νέους. Έχουμε πολλά παραδείγματα να και από δείξουμε. Ναι, θα ήθελα όμως εσύ να διαλέξεις από όλους αυτούς με τους οποίους είχες την ευκαιρία να συζητήσεις αυτό που σε εντυπωσίασε περισσότερο. Υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες ανθρώπων. Υπάρχει ο Κώστας Βασιλείου, που είναι εκπαιδευτικός από τη Θεσσαλονίκη, ο οποίος έχει καταφέρει να διδάξει ρομποτική σε πάνω από 20.000 παιδιά εθελοντικά. Και μάλιστα σε παιδιά γκέτο περιοχών, σε ορφανοτροφία, σε φυλακές ανηλίκων. Έχει δημιουργήσει την EduAct, η οποία είναι και επίσημη συνεργάτη της LEGO. Υπάρχει η Ιώνα Φωτοπούλου, η οποία είναι από τη Θεσσαλονίκη, είναι από εδώ, η οποία έχει δημιουργήσει το πρώτο δημοκρατικό εργαλείο, το YouRule, το οποίο χαρίζει, ουσιαστικά προτρέπει τον πολίτη να έχει μια πιο ενεργή συμμετοχή στα κοινά. Και η ιδέα της βραβεύτηκε από το Ίδρυμα Clinton. Επίσης, η ιδέα από εδώ είναι και το Code Like a Girls, που είναι μια ομάδα γυναικών, κοριτσιών μάλλον, φοιτητριών από τη Θεσσαλονίκη,
οι οποίες διδάσκουν προγραμματισμό σε κορίτσια, εντελώς δωρεάν, και σε γυναίκες, με αποτέλεσμα να έχουν εκπαιδεύσει εκατοντάδες ατόμων τα τελευταία χρόνια και αυξάνοντας τον ψηφιακό αλφαβητισμό. Η δική σου προσωπική φιλοδοξία για το μέλλον ποια είναι? Πώς βλέπεις τον εαυτό σου 10 χρόνια μετά? Ελπίζω στην Ελλάδα. Ναι. Σύγχρονος ήρωας κι εσύ, λοιπόν. Ναι, θα ήθελα να παραμείνω στην Ελλάδα και να καταφέρω δημοσιογραφικά και ακαδημαϊκά να είμαι κοντά σε τέτοιους ανθρώπους. Θα ανταλλάξετε ενέργεια και θα ανταλλάξετε μια πνευματικότητα που νομίζω ότι αυτή είναι που κάνει καλύτερο έναν άνθρωπο. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν πολύ θετική ενέργεια. ενέργεια. Αυτό είναι σίγουρο. Και δίπλα τους έχεις μόνο να κερδίσεις. Ακριβώς. Χάρηκα πάρα πολύ που σε γνώρισε, Ευθύμη Σαββάκη. Και εγώ, χαρά μου. Και είμαι μαθηματικά βέβαιο πως σωστά βλέπεις τον εαυτό σου 10 χρόνια μετά, έτσι. Θέλω να σου ευχηθώ καλή επιτυχία και καλή τύχη. Να είστε καλά. Να είσαι καλά κι εσύ.